Γιατί όταν η ύβρις ανθίσει, καρπίζει της άτης το στάχι. Πώς έπειτα από όλα όσα έγιναν θα δει ο λαός μας καλύτερες μέρες, βασιλιά μου? Και το φάντασμα του Δαλίου απαντά: οι πιο μεγάλες συμφορές έρχονται τώρα. Αυτή είναι η πληρωμή για την ασέβεια στους θεούς και τη μεγάλη τους ύβρη. Είναι πολύ επίκαιρο, κύριε Χατζημανουήλ, αυτός ο διάλογος. Και η άτη και η ύβρις είναι συστατικά τα οποία τρελαίνουν τον άνθρωπο. Η άτη είναι η αλαζονία. Είναι αυτή η οποία έρχεται, όπως λένε οι αρχαίοι, χαμογελαστή και σου λέει: έλα, είσαι ένας μικρός θεός, μπορείς να τα καταφέρεις όλα. Αγνόησε το μέτρο, αγνόησε τα όρια της φύσης σου. Μόλις λοιπόν τα αγνοήσεις, ήδη έχεις διαπράξει την ύβρη. Δηλαδή, έχεις ξεπεράσει τα όρια, έχεις ξεπεράσει το μέτρο που σου έβαλε η φύση σου, ο Θεός σου. Και βέβαια οι πιο μεγάλες συμφορές έρχονται τώρα, αυτό ισχύει πολύ επίκαιρο, έτσι. Γιατί πάντα υπάρχουν και χειρότερα, αυτό είναι. Λοιπόν, κύριε Χατζημανουήλ, αυτό είναι από το βιβλίο «Πέρσες του Αισχύλου», που είναι σε δύο τμήματα. Μια εικονογραφημένη ανάγνωση της αρχαίας τραγωδίας και μετά η διασκευή της για παιδική μαθητική παράσταση. Πώς εσείς καταπιαστήκατε με τη γραφή? Ήθελα να περάσω κάποια πράγματα στα παιδιά, αλλά και σε αυτούς που δεν είχαν την ευκαιρία σαν παιδιά να κατακτήσουν κάτι από την αρχαιογνωσία. Επέλεξα τους Πέρσες του Αισχύλου, όχι γιατί είναι η αρχαιότερη σεζόμενη τραγωδία του, αλλά για έναν λόγο. Είναι ένα διαχρονικό μάθημα ελευθερίας. Ένα διαχρονικό μάθημα για το πώς ο άνθρωπος πρέπει ελεύθερα να αντιμάχεται τη βαρβαρότητα, τον δεσποτισμό. Έννοιες που πρέπει να περάσουν στα μύχια της ψυχής του ανθρώπου στην παιδική ηλικία. Κατασκεύασε λοιπόν έναν δούριο ύπο της αρχαιογνωσίας και έναν δούριο ύπο αξιών, σύμφωνα με το κοσμοίδωλο του Αισχύλου. Γιατί εδώ, παρόλο που είναι ένα έργο που περιγράφει μια μάχη, μια ναυμαχία, έναν πόλεμο, είναι ένα αντιπολεμικό έργο. Βλέπουμε την συμφορά του νικημένου. Δεν πάμε να δούμε τον θρίαμβο του νικητή. Εδώ λοιπόν, πέρα από τον χορό που ο ίδιος ο ποιητής επέλεξε, των γερόντων, έχω βάλει και κάποια στοιχεία τα οποία δεν υπάρχουν στην τραγωδία. Είναι ο χορός των γυναικών, η γυναίκα μάνα, η γυναίκα σύζυγος, που είναι το τραγικό θύμα κάθε πολέμου, όπως επίσης και επειδή απευθύνεται σε παιδιά, έβαλα μια όμορφη ιδηλιακή εικόνα ειρήνης, όπου οι στρατιώτες ως πολίτες χαίρονται τα αγαθά της ειρήνης. Ψαρεύουν, ερωτεύονται, τα παιδιά παίζουν, οι δρόμοι ηχούν. Στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα. Και κάποια στιγμή ηχούν τα τύμπανα του πολέμου. Και μεταφερόμαστε πια στο αισχύλιο δράμα. Μάλιστα. Έχει πολύ ωραία εικονογράφηση από τον Ζάρα. Ποιος είναι? Ο Ζάρας είναι θεσσαλονικιός λαϊκός ζωγράφος. Τον επέλεξα γιατί ακριβώς είναι σαν παιδί. Δεν έχει ιδέα από αρχαίο δράμα. Πήρα λοιπόν το έργο του Αισχύλου, το χώρισα σε σκαλέτες, όπως κάνει ένας σεναριογράφος, χτύπησα την πόρτα του, άρχισα να του το λέω σαν παραμύθι, γιατί είναι ένα μεγάλο παιδί. Και εκείνος, όπως θα κρατούσε ένας οποιοσδήποτε άλλος σημειώσεις στο χαρτί, ζωγράφιζε. Αυτά όλα είναι σε καμβά, με λάδι. Είναι μεγάλα έργα. Η διασκευή θεατρική παίχτηκε. Παίχτηκε από τα παιδιά του πρώτου δημοτικού σχολείου. Υπάρχει ένα εργαστήρι πολύ καλό των παιδιών, γιατί ανεβάσαμε και άλλες παραστάσεις. Πήραν το πρώτο βραβείο στην Ορεστιάδα, που ήταν η συνάντηση των θειάσεων των μαθητικών. Παίχτηκε στο πλαίσιο του φεστιβάλ Φίλιππον Θάσου στο Αρχαίο Θέατρο, στην Αρχαία Αγορά. Αλλά το συγκλονιστικότερο είναι ότι τα παιδιά έπαιζαν τους Πέρσες στα διαλύματα, αντί για άλλο παιχνίδι. Βρισκόμαστε βέβαια και στον κατάλληλο χώρο για ένα τέτοιο βιβλίο. Είναι το πρόσφατα
ανακαινιστέν αρχαιολογικό μουσείο της Θάσου, στο Λιμένα, και είστε και ο δήμαρχος του νησιού, ο νεοεκλεγής κι εσείς, δήμαρχος με τις τελευταίες δημοτικές εκλογές, και θα ήθελα να μας πείτε κάτι για το μουσείο που βρισκόμαστε. Το μουσείο αυτό υπάρχει ήδη από την εποχή του Θεολογίτη. Φυσικά οι ανασκαφές εδώ άρχισαν επίσημα το 1911, γιατί φέτος γιορτάσαμε με την Γαλλική Αρχαιολογική Σχολή που έκανε αυτές τις ανασκαφές, τα 100 χρόνια, με πολύ σημαντικές εκδηλώσεις, διαλέξεις. Μάλιστα, ο εγγονός του πρώτου αρχαιολόγου, Πικάρ, που έκανε εδώ τις ανασκαφές, είναι σήμερα επίσης αρχαιολόγος, συνταξιούχος πλέον. Αυτό το μουσείο λοιπόν γεννήθηκε έτσι μέσα από τις ανασκαφές, ανακαινίστηκε και σήμερα θεωρείται ένα από τα σημαντικότερα της χώρας, γιατί ο επισκέπτης δεν συναντά μια αποθήκη γλυπτών, αλλά μια διαδρομή στην ιστορία του νησιού. Και η οποία αρχίζει πότε? Το 10.000 π.Χ., ανώτερη παλαιολιθική εποχή, με τα ορυχεία όχρας, τα αρχαιότερα στην Ευρώπη, και αδιάλειπτα συνεχίζει και τα ελληνιστικά, ρωμαϊκά, παλαιοχριστιανικά χρόνια. Και βέβαια ο κούρος που βλέπουμε μπαίνοντας είναι ίσως ο μεγαλύτερος κούρος που υπάρχει. Από τους μεγαλύτερους. Από τους μεγαλύτερους. Είναι του 6ου αιώνα, είναι αρχαϊκός, και η Αφροδίτη στο Δελφίνι που έχουμε δίπλα μας είναι ελληνιστικό έργο, χαρακτηριστικό. Ήταν μια πολιτεία η οποία είχε χρυσάφι, είχε μάρμαρο, είχε ξυλία, δηλαδή ό,τι χρειαζόταν στον αρχαίο κόσμο μια πόλης κράτος για να ευημερήσει. Να έχει στόλο, να έχει μέταλλο και να έχει και δομικά υλικά. Το άλλο σας έργο που γράψατε, κανονικά θεατρικό πια έργο, όχι για παιδιά, λέγεται Αρχίλοχος. Βρισκόμαστε τον 7ο αιώνα, είναι η περίοδος του δεύτερου απικισμού, των μεγάλων κοινωνικών και πολιτικών ανακατατάξεων στην Ελλάδα. Πάει λοιπόν, να το πούμε λίγο σαν παραμύθι, ο Τελεσικλής, ο πατέρας του, στο μαντίο των Δελφών, και παίρνει ένα χρησμό, όπου του λέει: πες τους Πάριους, Τελεσικλή, σε ένα αέρινο νησί να χτίσουν μια πόλη που να τη βλέπει ο ήλιος από παντού. Ήρθαν οι Πάριοι, ήρθαν σε σύγκρουση με τα θρακικά φύλλα που κατοικούσαν στην περιοχή, και φτάνουμε λοιπόν στην ιστορία μας. Αυτοί είναι οι πρώτοι Ίωνες, Έλληνες, άπικοι που εγκαθίστανται στο νησί τον 7ο αιώνα. Σε μια μάχη, ο ήρωάς μας, ο Αρχίλοχος, είναι πραγματικό γεγονός, πετάει την ασπίδα του για να σωθεί. Βρισκόμαστε ακόμη στην ηρωική εποχή. Η ασπίδα είναι σύμβολο, μητάνη, επιτάς και άλλα τέτοια. Όχι μόνο την πετάει, αλλά ξεδιάδροπα γράφει και ένα ποίημα. Παράτησε, λέει, την ασπίδα μου σε ένα θάμνο, αλλά εγώ σώθηκα. Είναι αντιηρωικός ο Αρχίλοχος. Ο Αρχίλοχος κάνει δύο τομές. Γκρεμίζει την ηρωική εποχή με αυτό το ποίημα, αλλά είναι και ο πρώτος Ευρωπαίος ποιητής, γιατί είναι ο πρώτος που θα μιλήσει σε πρώτο πρόσωπο. Λέει: εγώ είμαι υπηρέτης των Μουσών και του Άρη. Δηλαδή, αυτό το εγώ είμαι είναι ακριβώς η επανάσταση στην ποίηση. Μέχρι τότε ήταν ηρωικά τα έπι. Ποτέ δεν μιλούσε σε πρώτο πρόσωπο ο ποιητής. Πέταξε λοιπόν την ασπίδα του και εδώ αρχίζει η δική μου ιστορία. Επιστρέφει πλέον στη νέα του πατρίδα και υφίσταται συνέπειες. Υπάρχουν 200 παράγματα από το έργο του που σώθηκαν, στίχοι. Τους έπιασε λοιπόν, όπως πιάνουν οι αρχαιολόγοι, τα όστρακα και τα συνέθεσα σε ένα έργο θεατρικό. Το έργο ξεκινάει πώς? Βρισκόμαστε κάπου στη Μέση Ανατολή, ένας πεζοναύτης Αμερικανός πετάει το όπλο του και πάει στο στρατοδικείο. Βάζω στο στόμα του πεζοναύτη, ο οποίος πλέον έχει μεταμορφωθεί σε αρχίλοχο, στίχους του αρχίλοχου, και φαίνεται όλη η διαχρονικότητα του αντιηρωισμού. Πόσους κατοίκους έχει το νησί? Γύρω στα 15.000. 15.000 μόνιμους. Μόνιμους, ναι. Και το καλοκαίρι?
17.000 κρεβάτια. Κάμπινγκ, περαστικούς, ημερήσεις εκδρομές. Το νησί είναι πλούσιο, όπως και την εποχή του Αρχιλόχου. Έχει τον τουρισμό, έχει το Μάρμαρο, έχει τη γεωργία του, δηλαδή μπορεί κάλλιστα να ταξιδέψει μέσα από την τρικυμισμένη θάλασσα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Χατζημανουήλ. Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Βασιλικέ, και σας καλωσορίζω στο σπίτι σας.